Έχουμε μαζί μας τον Γιώργο τον Παράδα. Coach, καλησπέρα για την, και συγχαρητήρια για την νίκη. Ευχαριστώ πολύ. Πες μας την άποψή σου για το παιχνίδι, πώς εξελέχθηκε. Είδαμε, είχατε το προβάδισμα σχεδόν από την αρχή του αγώνα, καθώς και το πήρατε μέχρι το τέλος. Νομίζω ότι εντάξει, πρώτο ημίχρονο είχαμε παίξει αρκετά καλό μπάσκετ. Λειτουργήσαν σχεδόν τα πάντα από αυτά που είχαμε δουλέψει την τελευταία εβδομάδα. Το δεύτερο ημίχρονο ήταν έτσι λίγο μη μπασκετικό το όλο παιχνίδι. Είχαμε πολλές παρεμβάσεις και από τους διαιτητές, ενώ κάθε είχαμε πολλά σφυρίγματα. Όμως, αν και δεν παίξαμε καλό μπάσκετ στο δεύτερο ημίχρονο, τα κορίτσια έδειξαν χαρακτήρα. Έδειξαν ότι μπορούν να ελέγξουν τα κακά συναισθήματα που είχαν κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, γιατί και αυτές, όπως και οι παίκτες του Κεραυνού, για να είμαι δίκαιος, εκνευρίστηκαν από τα διάφορα που έχουν γίνει. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι και το γυναικείο μπάσκετ αρχίζει να ψηλώνει σαν επίπεδο, οπότε πολλοί και διάφοροι πρέπει να αρχίσουν και αυτοί να μπορούν να διαχειριστούν τα επίπεδα τα οποία αγωνιζόμαστε αυτή τη στιγμή και στο αντρικό και στο γυναικείο μπάσκετ. Να με την ομάδα σου να κρατάει μεγάλη διαφορά στο τομέα των rebound. Μεγάλη διαφορά για πάνω από 22 rebound, αν θυμάμαι καλά. Ναι, εντάξει, το rebound για μένα το περισσότερο είναι η θέληση. Και τα κορίτσια έδειξαν από το πρώτο δευτερόλεπτο σήμερα ότι ήθελαν το παιχνίδι και μέσα από την άμυνα τους και το πάθος που έδειξαν, αλλά και στον τομέα των rebound. Είναι κάτι το οποίο είχαμε φοβερό πρόβλημα πέρσι στον τομέα των rebound και νομίζω ότι φέτος και με την προσθήκη των δύο ψηλών, της Θέας και της Δήμητρας, έχουμε βελτιωθεί πάρα πολύ. Νομίζω είμαστε και πρώτοι στο πρωτάθλημα. Και είναι ένας τομέας ο οποίος μας δίνει και έξτρα κατοχές, τις οποίες από την αρχή της σεζόν είπαμε ότι θα προσπαθήσουμε να τις πάρουμε όσο πιο ψηλά γίνεται. Γιατί η ομάδα δείχνει ότι έχει φοβερό ταλέντο και φοβερή ποιότητα. Ωραία. Από εδώ και πέρα για την ΑΕΛ, η συνέχεια. Η συνέχεια, κάτω τα κεφάλια, κερδίσαμε ένα παιχνίδι, βλέπουμε το επόμενο με την αναγέννηση. Είπαμε ότι από την αρχή στόχος μας είναι το πρωτάθλημα και το κύπελλο, όμως για να φτάσεις στο πρωτάθλημα πρέπει να βλέπεις το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά και να κερδίζεις σε κάθε παιχνίδι. Αν πιστέψουμε ότι έχουμε γίνει μια υπερομάδα επειδή κερδίσαμε ένα παιχνίδι, νομίζω ότι η συνέχεια θα είναι πολύ δύσκολη για μας. Όμως θεωρώ ότι και τα κορίτσια είναι αρκετά όρημα και εγώ να μην πέσουμε σε αυτήν την παγίδα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Αυτά λοιπόν από τον Γιώργο τον Παλάνο.